Μια όμορφη Παρασκευή για όλους. Αυτό ευχόμαστε. Και βεβαίως εμείς θα φροντίσουμε να ξεκινήσετε όμορφα αυτή την ημέρα. Αν ξεκινήσει όμορφα, θα πάει όμορφα και θα είναι ακόμα πιο όμορφο το Σαββατοκύριακο. Θα φροντίσουμε για την υγεία μας. Και θα ξεκινήσουμε με τη Μαριάννα Μασούρα, ποδολόγος. Πλατυποδία στα πόδια. Τι πρέπει να ξέρουμε. Στα παιδιά, πότε πραγματικά μιλάμε για πλατυποδία. Πότε πρέπει αναγκαία να επισκεφτούμε ένα ποδολόγο, ποιος είναι ο αρμόδιος να μας καθοδηγήσει αυτές τις καταστάσεις, ποιες είναι οι θεραπείες, ποια είναι η πρόληψη, αν μπορούμε βεβαίως να μιλήσουμε για πρόληψη, για όλα αυτά τώρα στο 77-77-10-88 να μας πάρετε τηλέφωνο να μιλήσετε με την ειδικό μας. Καλημερίζουμε τη Μαριάννα μας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σου Μαριάννα μου. Για πες τώρα τι είναι πλατυποδία και άμα θέλεις να πάμε και στις διαφάνειες. Όταν μιλούμε για πλατυποδία, μιλούμε για μια μορφολογική παραλλαγή του πέλματος, όπου η καμάρα, αυτή η φυσιολογική καμπύλη που βρίσκεται στο εσωτερικό του ποδιού, χάνεται είτε κατά τη φόρτιση, είτε κατά την χαλαρή του θέση. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτή η καμπύλη. Δεν υπάρχει αυτή η φυσιολογική καμπύλη. Βεβαίως είναι πολύ πιο πολύπλοκο από το να μιλάμε απλά για μια καμπύλη, διότι η πλατυποδία δεν χαρακτηρίζεται μόνο από την πτώση της καμάρας. Συνήθως έχουμε και μια κλίση της στέρνας προς τα μέσα, μια παρεκτόπιση των δαχτύλων προς τα έξω. Και όλα αυτά μπορούν να προκαλέσουν και ένα λειτουργικό πρόβλημα στο πόδι. Βλέπουμε και αρκετή αστάθεια στο περπάτημα και μια δυσμορφία στο περπάτημα. Τα γόνατα έρχονται πιο κοντά, η στάση του σώματος είναι κάπως λίγο άτσαλη. Αυτά είναι χαρακτηριστικά στοιχεία. Αυτά μπορεί να είναι χαρακτηριστικά στοιχεία, ναι. Και ενάτο το ποδαράκι χωρίς την καμπύλη. Μάλιστα, αυτή η εύκαμπτη πλατυποδία, όπως την ονομάζουμε, δηλαδή η πλατυποδία κατά την οποία η φόρτιση του ποδιού στο έδαφος φέρνει την πλήρη απώλεια και πλήρη επαφή του πέλματος στο έδαφος, το οποίο φέρνει αστάθεια σε όλο το άκρο πόδι, με αποτέλεσμα να υπάρχει αυτή η αλλίωση της βάδισης και της δυναμικής κίνησης του σώματος. Δεν σημαίνει όμως ότι όλες οι εύκαμπτες πλατυποδίες μπορούν να προκαλέσουν πρόβλημα. Βλέπουμε ότι όντως κατά τη φόρτιση η καμάρα χάνεται ενώ η φυσιολογική καμάρα υπάρχει πόνος. Κάποια άτομα μπορεί να νιώσουν και κάποιο πόνο. Ναι, όταν υπάρχει πόνος, τότε πρέπει να τύχει της κατάλληλης αξιολόγησης. Μπορεί να δημιουργηθεί πόνος, ναι, με την πλατυποδία. Αυτή είναι η παραδοσιακή άποψη, ότι Παναγιά μου, το παιδί μου έχει πλατυποδία και άρα θα του προκαλέσει πόνο και προβλήματα στη βάθηση του μεταγενέστερα. Αλλά δεν είναι ακριβώς τα πράγματα έτσι. Δεν είναι όλα τα παιδάκια που θα παρουσιάσουν πόνο ή κάποια δυσφορία ή κάποια να σταματήσουν τις δραστηριότητες τους, να νιώθουν τα γονατάκια τους. Βλέπουμε εδώ ότι ο αστράγαλος έρχεται λίγο προς τα μέσα. Μάλιστα. Αυτό δεν θα υπάρξει, λόγω αυτού του φαινομένου, δεν θα υπάρξει μετατόπιση του κέντρου βάρους προς τα γόνατα, η μέση, δεν θα επηρεαστεί ολόκληρο το σώμα. Ναι, κάποιες περιπτώσεις επηρεάζονται, αλλά δεν είναι όλες οι ίδιες. Μπορεί αυτόν το πόδι κατά τη δυναμική του κίνηση, κατά την το περπάτημα και το τρέξιμο και την αθλητική δραστηριότητα να συμπεριφέρεται σωστά στον χώρο. Βέβαια αυτό είναι ένα πολύ μικρό πόδι. Μέχρι την ηλικία περίπου των 8 έως 10 χρόνων το κάτω άκρο δέχεται κάποιες αλλαγές όσον αφορά την στάση του και τη θέση του στο έδαφος. Για παράδειγμα εδώ βλέπουμε έναν πολύ μικρό παιδάκι στα αριστερά, όπου το αποτύπωμα του ποδιού του δείχνει μια πλήρη επαφή του πέλματος στο έδαφος. Δηλαδή, υπό κανονικές συνθήκες αυτό το παιδάκι θα λέμε ότι έχει πλατυποδία. Μάλιστα, έχει μια χαλαρή πλατυποδία. Και μεγαλώνοντας σιγά σιγά υπάρχει η έσωστροφή του μυρού και η έξωστροφή της κνήμης, φέρνοντας τα γονατάκια πιο ευθεία, πιο προς το κέντρο, με αποτέλεσμα να μειώνεται και το ποσοστό επαφής του πέλματος στο έδαφος. Και μέχρι την ηλικία των 4 έως 5 χρόνων που βλέπουμε δεξιά, το παιδάκι παρουσιάζει μια φυσιολογικότατη στάση. Δηλαδή αυτό είναι το φυσιολογικό. Όταν το περπατήσουμε στην άμμο το καλοκαίρι, μπορούμε από εκεί να διακρίνουμε ίσως ένα σημάδι. Αν σχηματιστεί μια γεμάτη πατούσα, τότε μπορεί να υπάρξει κάποιο πρόβλημα. Όταν όμως
το σχήματα είναι όπως το τελευταίο, το τρίτο, να μην ανησυχούν. Μάλιστα, αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε. Αυτό ισχύει και για τους μεγάλους. Ισχύει και για τους μεγάλους, ναι. Παίζουν και άλλοι παραγόντες εκεί ρόλο, αλλά πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι η αξιολόγηση μιας κλητηποδίας δεν πρέπει να βασίζεται μόνο βέβαια στο αποτύπωμα του ποδιού. Είναι πολλοί παραγόντες που θα παίξουν ρόλο, όπως είναι τα συμπτώματα, όπως είναι η ηλικία στην οποία θα συνεχίσει να το παρουσιάζει ενδεχομένως, το βάρος, οτιδήποτε μη φυσιολογικές ανομαλίες, όπως είναι κάποιες νευρομυϊκές διαταραχές, σπαστικότητα στην κίνηση του ποδιού, γενετικές ανομαλίες, υπερευληγησία των αρθρώσεων. Αυτό όλα θα παίζουν ρόλο πριν να κρίνουμε κατά πόσο μία πλατυποδία θεωρείται πλέον φυσιολογική ή όχι. Λοιπόν, πλατυποδία στα παιδιά είναι το θέμα το οποίο συζητάμε σήμερα και στους μεγάλους. Μπορείτε να μας κάνετε αυτές τις ερωτήσεις. Η Μαριάννα μας είναι εδώ για να απαντήσει σε όλες τις απορίες. 77-77-10-88. Σας περιμένουμε. Πάμε στις επόμενες διαφάνειες. Μάλιστα. Ο χαρακτηρισμός της πλατυποδίας. Βλέπετε ότι κινείται σε 3 επίπεδα αυτή η παραλλαγή. Πλην της επαφής της καμάρας με το έδαφος που βλέπουμε στο κέντρο του ποδιού του πέλματος, έχουμε και τη μέσα κλίση του αστραγάλου που φέρνει και τη μέσα περιστροφική κίνηση της κνήμης, που είναι το μεγάλο γνωστό της γάμπας, η οποία κατ' επέκταση μπορεί να προκαλέσει κάποιες περιττές τριβές στις αρθρώσεις που πρόσκυνται στην κνήμη, όπως είναι το γόνατο, και κατ' επέκταση βεβαίως το ισχύον και η λεκάνη. Γι' αυτό μπορούν να προκληθούν προβλήματα και εκεί. Και βλέπουμε μια έντονη παρεκτόπιση των δαχτύλων προς τα έξω. Πολλές φορές χάνεται και η επαφή των μικρών δαχτύλων. 3ων έως 5ων δάχτυλων χάνεται και η επαφή λόγω της έντονης περιστροφικής κίνησης του ποδιού προς τα μέσα. Μάλιστα, σε μικρή ηλικία βλέπετε και από πίσω το πέλμα του μικρού παιδιού πόσο είναι σε απαγωγή τα δάχτυλα. Τα δάχτυλα φαίνονται όταν τα βλέπουμε από την πίσω πλευρά. Στα αριστερά πόδι φαίνονται πλήρως, φαίνεται και το εσωτερικό του ποδιού. Στο δεξί φαίνονται σχεδόν τα 4 δάχτυλα. Και βλέπουμε πόσο τα δαχτυλάκια στη δεξιά εικόνα σχεδόν δεν ακουμπούν το έδαφος, το 3ο έως το 5ο. Με το πόσο είναι. Αλλά αυτό είναι ένα πολύ μικρό παιδάκι. Μιλάμε για ηλικία 1,5 έως 2 χρονών. Ούτως ή άλλως, επιδημιολογικά στοιχεία μας έχουν δείξει ότι τα μωράκια ηλικίας 2 έως 6 χρονών, 46% περίπου από αυτά παρουσιάζουν πλατυποδία. Ενώ τα ποσοστά αυτά μειώνονται όταν το παιδάκι προσεγγίζει τα φοιτητικά του χρόνια, 8 έως 13 ετών περίπου, όπου το ποσοστό πέφτει στο 14%. Ανατολία, να ακούσουμε και τους τηλεθεατές μας. Κυρία Μαρίνα, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Σας ακούμε. Γαβριέλα μου, ξέρω ότι έχουμε φιλοξενούμενο σας, ναι. Γιατρός από αυτά μας ανάλυσε τι είναι η πλατυποδία. Όμως δεν έχει δώσει λύσεις. Και ένας γονιός που το ακούει, πώς να σου αντάκω εγώ τώρα, γιατί τα νοικοβάλλου μου, τα δυο μου τα παιδιά, τώρα είναι 30 χρονών, είχαν πλατυποδία. Πήγαμε απλώς στο γιατρό και μας είπαν ότι πρέπει να παίρνουμε ειδικά παπούτσια που να έχουν αυτή την κάμψη, οπωσδήποτε να έχουν την κάμψη, είναι ορθοπαιδικά. Ήταν από την Αγγλία που έρχονταν, δεν μπορώ να πω μάσκες και ξέρω εγώ, αλλά έναν κατάστημα τα έφερνε, ήταν λίγο ακριβά, αλλά για το παιδί σου κόβεις τα άλλα όλα. Και από μόλις περπάτησε το μωρό, φορούσαν τα παπουτσάκια. Ναι, κυρία Μαρίνα μου, δεν έχουμε φτάσει. Ακόμα παρουσιάζουμε κάποια παραδείγματα για το τι είναι πλατυποδία και θα πάμε στην αντιμετώπιση σε πολύ λίγο για να δούμε τι λύσεις θα δώσουμε στα άτομα που έχουν πλατυποδία. Αλλά ίσως πανικοβληθήκαμε τώρα ότι είναι κάτι πολύ άσχημο. Αλλά είναι κάτι που διορθώνεται εύκολα. Παίρνουμε από την ώρα που περπατά το μωρό,
πάμε, παίρνουμε τα παπουτσάκια αυτά που είναι εγκυμένα από Αγγλία και ξέρω εγώ, τα φορεί το μωρό μέχρι το δημοτικό. Φαίνεται όμως δεν είναι το ίδιο σε όλες τις περιπτώσεις, γι' αυτό και έχουμε εδώ μιλούμε για λύση. πλατυποδείο, μιλούμε για πλατυποδείο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έχετε δίκιο ότι σε αυτές τις συζητήσεις πάντα πρέπει να δίνουμε μια λύση. Βεβαίως και θα δώσουμε τη λύση, πώς αντιμετωπίζονται αυτές τις περιπτώσεις. Στην πορεία της κουβέντας μας θα δώσουμε και τη λύση. Πάμε, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι για το θέμα μας, 77-77-10-88. Επόμενες διαφάνειες. Διαφάνειες. Τι βλέπουμε εδώ? Και διαγραμματικά τη συμπεριφορά του ποδιού, το οποίο το χαρακτηρίζει μια εμφανέστατη πλατυποδία. Βλέπουμε αριστερά την κλίση της φέρνας προς τα μέσα, με τη μεγάλη αυτή γωνία που παρουσιάζει βλεσότητα η φτέρνα. Στη δεύτερη εικόνα στο μέσο την πλήρη επαφή του μέσου πόδα με το έδαφος, του μέσου μέρους του ποδιού, όπου η καμάρα σε εκείνο το σημείο έχει χαθεί πλήρως, και το πόσο τα δαχτυλάκια μας είναι σε απαγωγή στην τρίτη εικόνα. Είναι μάλιστα η εύκαμπτη πλατυποδία. Η εύκαμπτη πλατυποδία είναι η κατάσταση στην οποία η χαλαρότητα των αρθρώσεων και των συνδέσμων είναι αυτή που επιτρέπει στο πόδι να έχει αυτή την παραλλαγή. Ενώ όταν βλέπουμε το πόδι είναι ανασηκώνεται στα δάχτυλα, εμφανίζεται η καμπύλη. Μάλιστα, η καμπύλη εμφανίζεται. Και εδώ, ακόμα μια περίπτωση, τα ποδαράκια όταν είναι σε επαφή έχουν μια άσχημη βλεσότητα, ενώ όταν είναι στις μύτες των ποδιών φαίνεται ότι είναι δυνατά, φαίνεται ότι η λειτουργία του ποδιού και η κίνησή του είναι άριστη. Μάλιστα. Να πάμε ξανά στις τηλεφωνικές μας γραμμές. Καλή σας μέρα. Καλημέρα. Σας ακούμε. Θα ήθελα να ρωτήσω, εκτός από την πλατυποδία, κάτι άλλο σχετικό με τα παιδάκια. Το εγγονάκι μου είναι 4 χρονών και δεν έχει πατήσει το πέλμα. Περπατά στις μύτσες. Είναι ανησυχητικό, τι μπορούμε να κάνουμε, υπάρχει θεραπεία? Μάλιστα. Το να μην πατήσει τις μύσες των ποδιών, πέραν το ότι μπορεί να είναι μια συμπεριφορά την οποία θα απλά χωρίς καμία αιτία και αφορμή ή κανένα πρόβλημα την έχει υιοθετήσει το παιδάκι. Μπορεί όμως... Πόσο χρόνο είναι τώρα? 4 και πατάει στις μυτούλες. Να είναι κάτι που κάνουν συχνά τα παιδάκια αυτό το πράγμα. Αλλά μπορεί να κρύβει και κάποιο πρόβλημα. Μπορεί να είναι μια ανικανότητα του ποδιού να έρθει σε πλήρη επαφή με το έδαφος. Πρέπει να διερευνηθεί. Μπορεί να κρύβει κάποια βράχυνση μειός. Μπορεί να κρύβει και πλατυποδία αυτό το πράγμα. Δηλαδή το πόδι, επειδή είναι ανίκανο να λειτουργήσει στην θέση την επίπεδη, ανασηκώνεται, όπως έχω δείξει, στις μύτες των ποδιών για να έχει μια πιο σωστή λειτουργία. Πρέπει να διερευνηθεί. Πρέπει να το διερευνήσετε. Είσαστε ειδικός για αυτά? Μάλιστα. Και μπορώ να έχω το τηλέφωνο σας από το κέντρο? Ναι, μην κλείσετε τη γραμμούλα σας. Τώρα μην κλείσετε. Θα σας μιλήσουν από την παραγωγή και θα σας δώσουν το τηλέφωνο της Μαριάννας. Ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Πάμε να δούμε και τις διαφάνειες της υπόλοιπες. Εδώ. Ακόμη μια άψη πλατυποδίας, όπου το παιδάκι σχετικά αναγκάζεται να σηκωθεί ελαφρά στις μύτες των ποδιών του για να λειτουργήσει πιο φυσιολογικά. Βλέπουμε όμως ότι τα γονατάκια του δεν έχουν επηρεαστεί. Που έρχομαι πίσω στα λόγια μου και λέω ότι δεν είναι όλες οι περιπτώσεις της πλατυποδίας που κατά ανάγκη θα προκαλέσουν λειτουργικό πρόβλημα στην κίνηση του παιδιού. Και θα επανέλθω και στην πρώτη κοπέλα που έχει μιλήσει, ότι κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Εξαρτάται τι θέλαμε να θεραπεύσουμε σε εκείνη τη φάση της ζωής των παιδιών. Ποια ήταν η ηλικία τους, ποια ήταν τα δεδομένα τους τότε. Ήτανε παχύσαρκα μωρά, ήτανε μωρά με κινητικά προβλήματα. Τι περίμενε η κυρία να πάρει από αυτήν τη θεραπεία, ή τι περίμενε ότι το μωράκι της θα παρουσιάσει έπειτα από τη θεραπεία? Μια αλλαγή, οπτική αλλαγή στη θέση του ποδιού ή κάποια βελτίωση στα συμπτώματα του, ή να του επιτραπεί πιο ομαλή άσκηση και δραστηριότητα.
Αυτά είναι οι ερωτήσεις που πρέπει να απαντηθούν πριν να ξέρουμε γιατί. Εδώ τι βλέπουμε στο ποδαράκι? Εδώ βλέπουμε μια δίσκαμψη πλατυποδία. Αυτό είναι ένα εκγενετής πρόβλημα που έχει να κάνει με ορθοπαιδική παραλλαγή. Δηλαδή, ένας κάθετος αστράγαλος φέρνει αυτή την άσχημη και σπαστική βλεσσότητα στο πόδι, η οποία δεν διορθώνεται παθητικά. Δεν μπορεί να διορθωθεί δηλαδή με την κίνηση του πέλματος. Εδώ πέρα πρέπει να αποταθούμε στον ορθοπαιδικό χειρούργο για να συζητηθεί μια επεμβατική μέθοδο. Μάλιστα, μια επέμβαση για να δει κατά πόσο μπορεί να διορθωθεί. Εντάξει, σίγουρα τώρα όσον αφορά το πώς μπορούμε να χειριστούμε τις περιπτώσεις αυτές, καταρχάς όλες έχουν την αιτία τους. Αναλόγως με την αιτία και το τι το έχει προκαλέσει, πρέπει να προβούμε στις απαραίτητες διορθώσεις. Τώρα, αν είναι κάτι που έχει να κάνει με την αδυναμία ή την κακή ευλογησία των αρθρώσεων, προχωρούμε σε ασκήσεις διατάσεων ή ενδυνάμωσης, όπως βλέπουμε στην εικόνα αυτή. Η ενθάρρυνση των μικρών παιδιών να περπατούν στις μύτες των ποδιών δυναμώνει έναν πολύ σημαντικό μη που βρίσκεται στο πίσω μέρος της γάμπας, ο πιστός κρινιαίος, σε συνδυασμό με τους γαστροκνήμιους που έχουν να κάνουν με τη στήριξη της καμάρας. Το ίδιο και με το να περπατούν στις στέρνες. Μπορεί να φέρει μια ενδυνάμωση σημαντικών μειών που έχουν να κάνουν με την θέση του πέλματος έδαφους. Αλλά είναι γενικότερα μια ενδυνάμωση. Δεν πρέπει πάντα να περιορίζεται στους μυς που είναι γύρω από το πέλμα. Όλον το κάτω άκρο πρέπει να γυμνάζεται σωστά και συμμετρικά. Αυτό τι είναι πατάκι? Μάλιστα. Στις περιπτώσεις όπου κρίνεται δυνατόν, μπορεί να εφαρμοστεί έναν εξατομικευμένο πατάκι που να στηρίζει το πόδι, ούτως ώστε να μην πέφτει στην θέση εκείνη που δεν του επιτρέπει να λειτουργεί φυσιολογικά. Πρέπει να το τονίσω αυτό το πράγμα. Έχει να κάνει με τη λειτουργικότητα του ποδιού και όχι με τη μορφολογία του, η προσέγγιση που θα... Είναι και ταλαιπωρία για μια ζωή να ψάχνεις παπούτσια με τραγικά τα παπούτσια, να βάζεις μέσα στα παπούτσια αυτά τα πατάκια και ξέρω ότι δεν μπορεί να βάλουμε σε όλα τα παπούτσια. Πρέπει να είναι κλειστά τα παπούτσια. Ξέρω ότι παιδιά φοράνε συνεχώς κλειστά και μέχρι και το καλοκαίρι φοράνε τα κλειστά τα παπούτσια. Είναι κάπως δύσκολο. Ναι, είναι δύσκολο, ναι. Αλλά δεν είμαι της άποψης ότι πρέπει κατά ανάγκη να φοράς 24 ώρες στις 24 ώρες τα κλειστά παπούτσια με τα ορθωτικά. Πρέπει να επιτρέπεις και το πέλμα να κινείται λίγο πιο φυσιολογικά. Να του δώσεις την ευκαιρία να κινηθεί στον χώρο του χωρίς περιορισμούς. Βεβαίως, όταν υπάρχει πρόβλημα και έντονος πόνος, δεν θα το αφήσεις το παιδάκι να κυκλοφορεί συνεχώς χωρίς παπούτσια και τα ορθωτικά του, αν πρέπει να τα χρησιμοποιεί. Απλά πρέπει να του δίνεις την ευκαιρία του ποδιού να δυναμώνει, να παίρνει τα ραθίσματα από το περιβάλλον του, τα οποία δεν θα έπαιρνε διαφορετικά. Έχουμε και άλλες διαφάνειες να δούμε. Στις περιπτώσεις όπου υπάρχει πόνος, το παιδάκι μπορεί να καθυστερήσει να περπατήσει? Συνήθως για να υπάρξει πόνος, πρέπει πρώτα να έχει περπατήσει το παιδάκι για να παρουσιάσει κάποια προβλήματα. Ναι, πρέπει να είναι σε θέση να κινηθεί στον χώρο του, για να του παρουσιάσει και κάποια καταπώνηση. Δηλαδή πρώτα θα περπατήσει και μετά θα εμφανιστούν. Εκτός και αν έχουμε να κάνουμε με μη φυσιολογικές πλατυποδίες, όπως αυτή που έχω αναφέρει, που έχει να κάνει με γενετικές ανομαλίες. Αλλά αυτό φαίνεται. Φαίνεται με το μάτι και αντιμετωπίζεται αμέσως από τον παιδίατρο και παραπέμπτεται σε ένα ειδικό. Μάλιστα. Τι άλλο πρέπει να πούμε στους φίλους τηλεθεατές όσο αφορά την πλατυποδία στα παιδιά, για να κλείσουμε? Ένα σημαντικό κομμάτι που θέλω να τονίσω είναι να προσέχουν πολύ το βάρος των παιδιών τους. Ναι. Είναι ξεκάθαρο από τη βιβλιογραφία ότι η παχυσαρκία σχετίζεται με περισσότερα ποσοστά εμφάνισης της πλατυποδίας. Και όταν έχουμε να κάνουμε και με παχυσαρκία, αμέσως δεχόμαστε περισσότερο φόρτο στα άκρα και αυτό μπορεί να φέρει πιο γρήγορα τα συμπτώματα και πιο έντονα, αν θέλει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια και καλό Σαββατοκύριακο. Εμείς θα πάμε σε μουσική ανάσα.